3, πάμε! Κάναμε λίγο. Έλα, εγώ να τρέχω σε τσαλιάδες, Έλα, νομάδες, όχι. Έλα, περιμένετε. Θα κάνω και την άλλη ώρα. Ρε μουνοπανάδες, το κάμεραμάν ρε μαλάκες! Κι εγώ ρε μαλά, τρομοκρατήθηκα! Το κινητό έτσι και τρέχω. Αλίμονο. Πρώτα πρώτα δουλειά. Μα τι καταγράφεις, το κινητό που μου ρίχνανε. Έχω διάφορα. Με γραμμή. Να καταγράψω φάτσες αλητίες. Βλέπω αλητήρια φάτσα. Νούμερο 1. Αυτή για τον Μπούτσο Καβάλα είναι. Αλητήρια φάτσα νούμερο 2. Αλητήρια φάτσα νούμερο 3. Νούμερο 4 αλητήρια φάτσα. Και ο αρχηγός όλων ο Κόλλα Κατρώνης. Στο μπουλούκι πάνω εκεί πέρα. Άμα κάνεις τους θέμα κάτι θα βάσει ένα low και μια γονατιά μες στη μούρη. Πάμε και την πέρα και το αντράδο να γελάσουμε. Όχι τη Μαργαρίτα, θα την πάμε ρε. Κοίτα αυτό κοιτάει η Μαργαρίτα. Μαλάκα, γάμισε το έτσι. Πιο καλά. Είναι